Χαίρομαι πολύ που σας ξαναβλέπω. Αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά. Ακούγοντας ένα κομμάτι της παρουσίας του Προέδρου, θέλω να πω ότι ο Σύλλογος στη μετά ημού εποχή έχει μια καλή πορεία. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου εργάζονται με θέρμη για την προώθηση των αιτημάτων των μελών και για τη διεκδίκηση αιτημάτων. Το κυριότερο είναι ότι μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα κατάφερε το Διοικητικό Συμβούλιο να υπερκαλύψει τις απώλειες από την εθελούσια και τα παιδιά έχουν βάλει πλώρη να δυναμώσουν πάρα πολύ το Σύλλογο, γιατί κακά τα ψέματα και χωρίς να θέλουμε να ευλογήσουμε τα γένια μας, ο ΣΕΠΕΤΑ διαχρονικά είναι ένας σύλλογος ο οποίος ασχολείται με τα επαγγελματικά ζητήματα των συναδέλφων. Ποτέ δεν μας ενδιέφεραν οι κομματικές πεποιθήσεις και κυρίως δεν ήμασταν ενταγμένοι και σε παρατάξεις, καθώς ο Σύλλογος κατεβάζει ενιαίο ψηφοδέλτιο στις εκλογές. Και με δεδομένη την απογοήτευση του κόσμου από την λειτουργία του συνδικαλιστικού κινήματος κάτω από κομματική ομπρέλα, πιστεύω ότι είναι μια ευκαιρία τώρα που έχουν καταλάβει οι συνάδελφοι ότι ο κομματισμός μόνο κακό έκανε και στο Σύλλογο και στην Τράπεζα αλλά και στην κοινωνία. Καλό είναι λοιπόν ορισμένοι ή τουλάχιστον οι νεότεροι συνάδελφοι, οι οποίοι έχουν και καινούργιες αντιλήψεις περί των τεκτενωμένων, καλό είναι να τους προσεγγίσουμε με τρόπο ειλικρινή, έτσι ώστε να ενταχθούν στη δύναμη του ΣΕΠΕΤΑ και να δυναμώσουν τη φωνή του. Σε ό,τι αφορά την οικονομική ημερίδα που είναι και θέμα της ημερήσιας διάταξης, όπως είπε και ο Πρόεδρος, εμείς πρώτοι κάναμε μια οικονομική ημερίδα για την κρίση, η οποία πήγε πάρα πολύ καλά. Είχαμε καλέσει τότε επιφανείς ανθρώπους της κοινωνίας, της πολιτείας, καθηγητές πανεπιστημίου, πολλά στελέχη τα οποία είχαν θητεύσει σε διάφορες θέσεις στην Ευρώπη. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να επαναλάβουμε μια τέτοια οικονομική μερίδα στην μετά την ανακεφαλαιοποίηση της τράπεζας εποχή, δηλαδή το ρόλο, η πορεία της οικονομίας στη μετά την ανακεφαλαιοποίηση εποχή, πώς θα λειτουργήσει δηλαδή το τραπεζικό σύστημα, έτσι ώστε να βοηθήσει την οικονομία να κάνει μια επανεκκίνηση με απότερο στόχο να αυξηθεί το ΑΕΠ, να έχουμε μια ανάπτυξη, αλλά να μειωθεί και η ανεργία. Εγώ εδώ θα προσθέτα σε αυτούς που θα κληθούν να μιλήσουν και να κάνουν τοποθετήσεις, εκεί θα βοηθήσω και εγώ με γνωριμίες που έχω, να καλέσουμε και επιφανή και ανώτατα στελέχη επιχειρήσεων, ανθρώπους δηλαδή της αγοράς, γιατί οι καθηγητές πανεπιστημίου έχουν και μια θεωρητική προσέγγιση. Καλό θα είναι λοιπόν να έχουμε μια ποικιλία ομιλητών υψηλού επίπεδου και μεταξύ αυτών να έχουμε διευθύνοντες συμβούλους επιχειρήσεων. Δηλαδή, ας πούμε, να καλέσουμε της ΔΕΛΤΑ, τον Διευθυντά Σύμβουλο, της ΔΕΛΤΑ ή ακόμη της Ελληνικής Τεχνοδομικής, που ασχολείται πέρα από τις κατασκευές, ο Όμιλος ασχολείται και με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Όλοι αυτοί θα έχουν να πούν κάτι διαφορετικό, κάτι περισσότερο για την πορεία της οικονομίας και για το πώς μπορεί η οικονομία να κάνει μια επανεκκίνηση τέτοια που θα βοηθήσει τη χώρα πάρα πολλά. Δεν θέλω άλλο να καταχραστώ τον χρόνο. Θα τα πούμε
και αργότερα, όταν τελειώσει η Γενική Συνέλευση. Θα τα πούμε από κοντά. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και εύχομαι σε όλους υγεία και κάθε καλό για εσάς και τις οικογένειές σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.